Στο σημερινό επεισόδιο θα ασχοληθούμε με έναν πραγματικά σκληρό τυπά. Ο δικός μας λοιπόν πάλεψε σε όλη του τη ζωή ώστε να επανακτήσει την ελευθερία του λαού του. Είναι τόσο σκληρός που οι πιο πολλοί σήμερα τον ξέρουν σαν τον Δράκουλα. Ναι ρε, για βρικόλακα θα σας πω σήμερα, όχι για ένα απλά σκληρό καριόλι. Λοιπόν Φλόρι, θα μιλήσουμε για τον Βλάντ τον Τρίτο, τον Παλουκωτή. Ο Βλάντ γεννιέται το 1428. Είναι ένας τύπος ευγενικής γενιάς. Γεννιέται στη Συγκοσιάρα της Βλαχίας και επειδή είστε καράβλαχοι και μπερδευτήκατε, μιλάμε για την περιοχή της σημερινής Ρουμανίας. Τον μεγαλώνει η μαμά του αφού ήταν ένα από τα αμέτρητα μπάσταρδα του Βλάντ του Δεύτερου, Ντράκουλ, πρώην αξιωματικού της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, σύμφωνα με τον Δούκα και μέλος του τάγματος του Δράκου. Ο Βλαδίμηρος λοιπόν μεγαλώνει ως χριστιανός Ορθόδοξος άρχοντας και εκπαιδεύεται όπως όλοι οι Ευρωπαίοι ευγενείς της εποχής στο πνεύμα της υποσύνης. Έχω περιέργεια να δω πώς θα εξελιχθεί. Σίγουρα θα είναι ο λευκός υπότης που θα σώζει τις ποσίνες και θα πολεμάει για το καλό. Για να δούμε. Λοιπόν ο Βλάντ μαζί με τον μαμούχαλο τον αδερφό του το Ράντου, τον ωραίο, ακού και ωραίος, το 1442 στέλνονται ως όμηροι των Οθωμανών στην Ανδριανούπολη. Εκεί μελετά την πολεμική τέχνη, μαθηματικά, το Κοράνι και σε ένα περιβάλλον τρόμου μάλλον και τα βασανιστήρια των σπεσιαλίστων Τούρκων. Κατά τη διάρκεια της διαμονής του θα συμβεί το εξής: ο θάνατος του πατέρα του και η τύφλωση του αδελφού του, τον οποίο θα θάψουν ζωντανό στο καπάκι οι συνεργάτες των Ούγγρων. Ο Βλάντ τα μαθαίνει αυτά και όπως καταλαβαίνετε δεν είναι και πολύ χαρούμενος. Το 1448 με τουρκική υποστήριξη γυρνάει σπίτι, αναλαμβάνει την εξουσία και πολεμάει τους βλάχους ευγενείς. Καταφέρνει και γίνεται κυρίαρχος της Βλαχίας, αλλά η εξουσία του κρατά 2 μόλις μήνες, καθώς έχει να αντιμετωπίσει τους τοπικούς άρχοντες, Ούγγρους, Μολδαβούς και Βλάχους. Έτσι αναγκάζεται να την κάνει και γυρνάει πίσω στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Μετά πολλά, και επειδή δεν του αρέσει να είναι Γιουσουφάκι, πάει στη Μολδαβία, στο θείο του τον Μπογκδάν τον Δεύτερο. Όμως και αυτόν τον δολοφονεί. Τι γίνεται ρε φίλε. Και έτσι, μαζί με τον αδελφό του τον Στέφανο, πάνε στον Γιάννη, τον Ουνιάδη, της Ουγγαρίας, παλιό εχθρό του μπαμπά του, ο οποίος έχει κάθε λόγο να μην τον εμπιστεύεται. Εκεί ζητάνε τώρα βοήθεια για να πάρουν αυτά που τους ανήκουν πίσω. Μέσω διαφόρων πολιτικών ερηδών καταφέρνει να γυρίσει στη Βλαχία και εκεί θα ανακηρυχθεί τελικά βοεβόδας, άρχοντας δηλαδή βλαχαδερά μου. Μήπως κουραστήκατε? Μήπως βαρεθήκατε? Τώρα αρχίζει η καφρίλα. Δηλώνει ότι θα ζητήσει βοήθεια από Τούρκους και Βλάχους στην περίπτωση που χρειαστεί υποστήριξη. Το 1456 αρχίζει να οργανώνει το κράτος του. Για 8 όμως χρόνια πολλοί θα ζήσουν τον απόλυτο τρόμο. Σε πρώτη φάση κάνει κάποιες κοινωνικές μεταρρυθμίσεις. Δηλαδή, ξεκινώντας με τους ζητιάνους και τους ανάπηρους της χώρας, ζητά να μαζευτούν για να τους κάνει το τραπέζι. Και αφού τους ποτίζει και τους ταΐζει, τους ρωτάει: «Θέλετε να απαλλαγείτε από όλα τα βάσανα της ζωής?» Λένε όλοι με μια φωνή: «Ναι!» Και τους κλείνει τις πόρτες και τα παράθυρα και τους καίει όλους ζωντανούς. «Η χώρα μου δεν μπορεί να έχει αδύναμους υπηκόους», λέει ο δικός μας. Έτσι εξαλείφει την φτώχεια. Στη συνέχεια τα βάζει με τους Άξονες στα βόρεια, τους οποίους θεωρεί ότι ζουν σε βάρος των απλών Ρουμάνων, πράγμα που και βεβαίως κάνουν. Αρχίζει και παλουκώνει άνδρες, γυναίκες, παιδιά, φτάνοντας στους 10.000. Στους εναπομείνοντες βάζει απίστευτα δυσβάσταχτα οικονομικά μέτρα. Π.χ. για να ανταλλάξει κάποιος Γερμανός ατσάλι έπρεπε να το κάνει με αυγά και άλλα τέτοια πράγματα. Αφού ξεμπερδεύει και με αυτούς, θυμάστε τους διάφορους ευγενείς βογιάρους, ναι, αυτούς που πρόδωσαν τον πατέρα του και σκότωσαν τον αδελφό του και στη συνέχεια τον έδιωξαν την πρώτη φορά. Τους καλεί σε ένα γεύμα συμφιλίωσης στο Πάσχα, στο οποίο σου βλίζουν αρνιά. Κάτι θέλει να πει ο ποιητής εδώ. Και τους κάνει μια ερώτηση: πόσους πρίγκιπες έχετε δει στη ζωή σας? Και αυτοί οι λύθοι του απαντούν κιόλας και με διάφορα νούμερα. Τότε ο Βλάντ τους σούβλησε μαζί με τα αρνιά. Παλουκώνει τους πιο γέρους και τους πιο νέους και τις γυναίκες τους οδηγεί σε τάγματα εργασίας για να δουλέψουν στο νέο του κάστρο, στο Ποϊενάρι, μέχρι που θα πεθάνουν από την πείνα και τις κακουχίες. Ο Βλάντ θέλω να πω, καταπολεμά και το έγκλημα και επειδή δεν γουστάρει κλέφτες και βιαστές, μαντέψτε την ποινή. Με συνοπτικές διαδικασίες,
Παλούκομα. Αλλά όταν έχει κέφια, έκανε και άλλα. Π.χ. γδάρσιμο ζωντανό, κάψιμο στην πυρά, βάζει επίσης και κάτι ατσάλινα σκεύη με καυτό υγρό για να τους κάνει τα μάτια τους να χυθούν έξω από τις τρύπες αφού βράσουν. Ο Βλάντ επίσης δεν γουστάρει τις γυναίκες χαμηλής ηθικής, με ό,τι και αν αυτό σήμαινε αυτό για αυτόν. Όποια διαπράττει μοιχεία, τι πιστεύετε ότι τις έκανε? Παλούκομα. Με πυρωμένα σίδερα. Δεν θα σας πω από πού. Και ενώ έχετε φρικάρει με την αυστηρότητα του Βλάντ, να πούμε ότι κατά τη διάρκεια της βασιλείας του, αυτός και οι δικοί του αφήνουν σε διάφορα απόμερα μέρη, όπως πηγάδια, εικόνες Αγίων και άλλα πολύτιμα αντικείμενα. Άμα σας πω ότι κανείς δεν τολμάει να τα κλέψει, θα σας κάνει εντύπωση? Όχι τίποτα άλλο, μερικές φορές τα άφηνε ο ίδιος και οι δικοί του επίτηδες. Άμα τα έπαιρνες, παλούκομα. Ακούστε και μερικές ιστοριούλες τώρα για τον Βλάντ. Πέφτει για ύπνο ο παίχτης μας γιατί ήταν αργά και έχει αύριο να πάει σε ένα τραπέζι. Ένας από τους αξιωματικούς του μπαίνει στο σπίτι του απρόσκλητος, λέγοντας ότι κυνηγούσε ένα κλέφτη. Παλούκομα. Και τους δύο μαζί. Σουβλάκι. Ξυπνάει το πρωί, δρόμο παίρνει δρόμο αφήνει, να πάει στο τραπέζι και συναντάει δύο μοναχούς. Ο ένας του λέει: «Ρε φίλε, μπορεί να είσαι ο πρίγκιπάς μας, αλλά είσαι άθλιος και διαβολικός». Ο άλλος γυρνάει και λέει: «Τι λες ρε, τον πρίγκιπά μας, τον καλύτερο και πιο γαμάτο πρίγκιπα των Βαλκανίων, τι τον έκανε τον γλυφτή?» Παλούκομα. Φτάνει στο τραπέζι για να φάει με τους μισητούς βογιάρους ανάμεσα σε παλουκωμένα πτώματα που βρισκόντουσαν σε αποσύνθεση, και ένας από αυτούς κλείνει τη μύτη του γιατί λέει τον ενοχλούσε το άρωμα από τα πτώματα. Μαντέψτε τι έπαθε. Παλούκομα. Μία άλλη μέρα προχωρούσε στο δρόμο, προφανώς για να πάει να παλουκώσει κάποιον, και στο δρόμο βλέπει έναν τύπο ο οποίος δεν έβγαλε πολύ παθιασμένα το καπέλο του για να τον χαιρετήσει. Του το κάρφωσε με ένα καρφί στο κεφάλι. Πάει παρακάτω, βλέπει ένα χωρικό με τρίπια ρούχα και του λέει: «Τεμπέλα είναι η γυναίκα σου και δεν σου μπαλώνει τα ρούχα σου?» Τι της έκανε κι αυτής? Παλούκομα. Με όλη την κοινωνική μεταρρύθμιση λοιπόν, χωρίς φτώχεια, χωρίς εγκληματικότητα και χωρίς διεφθαρμένους ευγενούς να συνομωτούν, η χώρα ευημερεί. Από τους ανθρώπους του λαού που βοηθήθηκαν από τον ίδιο, που ήταν και οι πιο πιστοί, θα διαλέξει τους πιο τούμπανους, θα τους εξοπλίσει με τα καλύτερα όπλα και θα δημιουργήσει την προσωπική του σωματοφυλακή, που θα προστατεύει τη βλαχεία από εξωτερικούς και εσωτερικούς εχθρούς. Παρ' όλα αυτά, εκεί που θα αναδειχθεί ο Δράκουλας σε όλο το μεγαλείο, θα είναι ο πόλεμος με τους Οθωμανούς. Ο Βλάντ λοιπόν, εκμεταλλευόμενος μια εκστρατεία των Οθωμανών στην Τραπεζούντα, σταματάει να πληρώνει φόρους. Οργισμένος ο Μωάμεθ ο δεύτερος στέλνει εκπροσώπους να το πούν να παρουσιαστεί στην Κωνσταντινούπολη, αλλά και οδηγίες να τον εχμαλωτήσουν μόλις περάσει το Δούναβι. Το μαθαίνει, πιάνει τους εκπροσώπους και παλούκομα. Δίνεται Τούρκος και πάει στο κάστρο του Τζιούρτζιου και δίνει εντολές σε άπτιστα τουρκικά στους φρουρούς να ανοίξουν τις πύλες και το αλώνει. Μαζεύει και αρκετούς Τούρκους εχμαλώτους. Στη συνέχεια εισβάλλει στην Οθωμανική πλέον Βουλγαρία και αρχίζει να παλουκώνει ασύστολα Βούλγαρους και Τούρκους, ερημώνοντας την περιοχή, νικώντας παράλληλα τον Οθωμανικό στρατό σε αμέτρητες μάχες. Τα ακούει αυτά ο Πορθητής και μαζεύει 150.000 στρατιώτες. Ναι, καλά ακούσατε. Γιατί τόσους πολλούς? Ήθελε να επικίσει τη βλαχεία, γιατί από τον δρόμο που είχε σπείρει ο Βλάντ, όλοι οι Τούρκοι υπηκόοι τα είχαν εγκαταλείψει και είχαν γυρίσει πίσω στην Ανατολία, ώστε να δώσει την περιοχή στον αδερφό του Βλάντ, εκείνο το Μόμολο, τον Ράντου, τον ωραίο. Αποβιβάζει το στρατό των Τούρκων στην Μπράιλα και περνάει τον Δούναβη και στρατοπεδεύει. Αν και ολιγάριθμος, ο στρατός του Βλάντ εφαρμόζει την τακτική της καμένης γης και του ανταρτοπολέμου. Και για να δείτε τι κάκαλα έχει ο Βλάντ, αφού έχει αφήσει τους Τούρκους να ψοφήσουν από την πείνα και τη δίψα, παίρνει τους καλύτερους και πιο σκυλοτράχυλους πολεμιστές του και σκάει μέσα από ένα δάσος τη νύχτα στο στρατόπεδο των Οθωμανών, με σκοπό να δολοφονήσει τον Σουλτάνο τον ίδιο. Αλλά δεν τα καταφέρνει και καίει τη σκηνή του Μεγάλου Βεζίρι. Οι Βλάχοι θα αποσυρθούν πριν από το ξημέρωμα σαν πραγματικά βαμπύρ και θα ξεναχωθούν στο δάσος. Οι Τούρκοι κυνηγάνε το φίλο μας, αλλά κάτι δεν πάει καλά. Ο πανούργος Βλάντ είχε βάλει τα πέταλα στα πόδια των αλόγων ανάποδα, δείχνοντας μια περίεργη πορεία, και έτσι τον χάνουνε μέσα στη νύχτα.
Οι Τούρκοι, θεωρώντας ότι νικάνε και ότι ο Βλάντ απλά το βάζει στα πόδια, φτάνουν εν τέλει στην Τραγκοβίστα, η οποία έχει εκενωθεί. Και όχι μόνο. Εκεί θα αντικρίσουν ένα δάσος από 20.000 Τούρκους και όχι μόνο, παλουκωμένους, με τα πουλιά να έχουν κάνει φωλιές στα έντερά τους. Ακόμα και οι πρωτομάστορες στα βασανιστήρια Τουρκαλάδες φρύτουν μπροστά στο θέαμα. Ο Μωάμεθ, στα πρόθυρα νευρικού κλονισμού, τα μαζεύει και φεύγει. Και ενώ ο κύριος όγκος του Οθωμανικού στρατού υποχωρεί, θα μείνει πίσω ο Ράντου με Τούρκους στρατιώτες. Ο Βλάντ με το μικρό του στρατό δίνει 2 μάχες με τους Τούρκους και κερδίζει τον Ράντου. Αλλά για μία ακόμα φορά οι προδοσίες, οι λιποταξίες θα τον αναγκάσουν να αναζητήσει καταφύγιο και τελικά καταλήγει σε μια φυλακή των Ούγγρων, όπου λένε ότι παλούκωνε πουλιά και αρουραίους. Θα μείνει λοιπόν 4 χρόνια όμηρος των Ούγγρων, οι οποίοι θα τον χρησιμοποιούν για να τρομάξουν τους Τούρκους ότι αν δεν κάτσουν καλά θα τον ξαμολύσουν πάνω τους. Τελικά ο Ματίας Κορβίνους τον απελευθερώνει και τον αναγνωρίζει ως ηγεμόνα της Βλαχίας. Χωρίς κάποια υποστήριξη γυρνά ο κολλητός μας και μετά από αρκετές μάχες εναντίον των Οθωμανών σε πολλές περιοχές των Βαλκανίων γυρνάει πίσω στη Βλαχία και για τρίτη φορά γίνεται άρχοντας της περιοχής. Όμως με αρκετές προδοσίες και δολοπλοκίες σε βάρος του και με τον Μπάσαρα Μπλαϊώτα αναγνωρισμένο από τον Σουλτάνο ως άρχοντα της περιοχής, υποστηριζόμενο από τον Οθωμανικό στρατό, εν τέλει ο Βλάτ πέφτει σε ένα πεδίο μάχης. Στη συνέχεια, οι Τούρκοι θα διαμελήσουν το πτώμα του και το κομμένο κεφάλι του καταλήγει στην Κωνσταντινούπολη, στον Μωάμεθ, σε ένα βάζο με μέλι. Ο Βλάτ θα καταλήξει ακόμα και στην ίδια του την περιοχή να παρουσιαστεί σαν τέρας από Γερμανούς, Ρώσους, Ούγγρους και τους μισητούς Τούρκους. Η αμήλικτη βαρβαρότητά του θα κυκλοφορήσει κατευθείαν σε ιστορίες τρόμου της εποχής, σλαβωνικές και γερμανικές. Αιώνες μετά, έστω και από ιστορική παρεξήγηση, το ίδιο του το όνομα θα γίνει χαρακτηριστικό του πιο γνωστού απέθαντου ήρωα, του Κόμι Δράκουλα. Παρ' όλα αυτά, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι για χρόνια ήταν η ασπίδα και ο προμαχώνας της χριστιανοσύνης για τους Ρουμάνους έως και σήμερα, είναι εθνικός ήρωας και σύμβολο απέναντι στην τουρκική και ουγγρική επιθετικότητα. Σε αντίθεση με άλλους πρίγκιπες, δεν συμβιβάστηκε, δεν παραδόθηκε και έζησε όλη του τη ζωή προσπαθώντας να κυβερνήσει τον τόπο του σαν ένας στιβαρός απολυταρχικός αλλά ταυτόχρονα γνήσιος και δίκαιος ηγέτης για το λαό του. Εμείς έχουμε να σημειώσουμε πως σε μια σκληρή εποχή και ανάμεσα σε πολύ σκληρούς ανθρώπους καταφέρνει να είναι ένας πραγματικά σκληρός καριόλης της ιστορίας. Ο Βλάντ ο Τρίτος, ο Παλουκωτής. Αφού σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, πατήστε like, πατήστε εγγραφή στο κανάλι και χτυπήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις όταν ανεβάζουμε νέο βίντεο. Αν πάλι θέλετε να μας στηρίξετε ενεργά, μπορείτε να το κάνετε μέσω Patreon. Σε αυτό το σημείο να στείλουμε προσωπικά χαιρετίσματα στους Patreon μας με τον βαθμό του Σπαρτιάτη Οπλίτη, Γρηγόρη Παπαϊωάννου, Ιξίων, Ράλντορον και στον Στέλιο Καμαριώτη. Έως την επόμενη φορά, να είστε καλά.